Πιστεύω ότι και να πέσω στον τάκο δεν φεύγω, αγάπη. Αντικειμενικά. Μπορεί να μοιάζουμε σε πάρα πολλά κοινά χαρακτηριστικά με τον Στίβ, αλλά δεν έχουμε καμία σχέση. Συμφωνείτε, διαφωνείτε. Τι πράγμα. Λέω ότι σε περίπτωση που πέσει στον τάκο εγώ αυτή την εβδομάδα και δεν κερδίσω το βέτο. Εσύ. Τι πράγμα, δηλαδή, για να φύγει. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγει. Όχι, ό,τι θέλω. Απαλάβε. Κι εγώ θέλω να είμαι. Εσύ μπορεί να μην είσαι όμω. Είπα θα είμαι. Κάτσε ρε φίλε, είναι 14-13 άτομα εδώ πέρα. Εγώ δεν σε ψηφίζω. Εντάξει. Κωστή μου, θα ήμασταν χαζοί να σε ψηφίζουμε. Σου είπα, το ζητώ εγώ το ζητώ. Δεν σου είπα να το κάνει από δικού σου. Το ζητώ εγώ. Εγώ δεν μπορώ να το κάνω, Κωστή μου. Εγώ. Άμα τύχει έτσι μετά όμω, ρε φίλε. Θα ψηφίσω τον από τον πιο δύναμο. Δεν το ρίσκαρα αυτό. Δεν θα ρίσκαρα να πέσει τον τάκο μαζί με τον Κωστή. Όχι γιατί φοβάμαι τον Κωστή. Ή ότι φοβάμαι ότι μπορεί να βγάλω εγώ τον Κωστή. Αλλά επειδή ξέρω ότι οι τρία άτομα τα οποία είναι δυνατοί χαρακτήρες, έντονοι χαρακτήρες, διαφορετικοί χαρακτήρες, μπορεί να έρθουν σε πολύ μεγάλη κρούση για τον κοινό, για το κοινό. Θα ήταν πολύ κρίμα να φύγει ένας τόσο, τόσο καλόψυχος και τόσο ευγενικός και τόσο αθώος άνθρωπος μέσα από εδώ στο σπίτι. Θα ήταν πολύ κρίμα. Θα πω μόνο ένα πράγμα. Πόσο ωραίο κλίμα είχαμε αυτή τη στιγμή μέσα. Ναι, ρε μαλάκα. Και πόσο γέλιο κάναμε όλοι μαζί. Τι ωραία που περάσαμε. Και έλειπε μόνο ένα άτομο. Παιδιά, να σου πω, δεν έλειπε ένας. Λείπαν δύο. Γιατί εγώ στον Νίκο μιλάω κανονικά. Και χθες πήγα και του λέω: Νίκο, μου συγγνώμη που δεν σε είναι χάριν, αλλά δεν έχω μαζί σου κανένα πρόβλημα. Του λέω: Σε υποστηρίζω όπου βρεθώ και όπου σταθώ. Είναι αλήθεια αυτό, είναι ή όχι, τον Νίκο. Ναι, αλήθεια, ναι. Πείτε μου. Ναι. Τον υποστηρίζω. Ναι. Όταν είχε κοντρα ο Πάνος μαζί του, του έλεγα: Του Πάνου, είσαι λάθος απέναντι στον Νίκο. Το έλεγα. Ωραία. Πάω και τον πιάνω λοιπόν χτες και με το ζόρι μου μίλαγε. Του λέω: Δεν το έχω μαζί στο θέμα. Μου λέει: Και του λέω: Απορώ γιατί είσαι πάρα πολύ ξύπνο παιδί. Πώς κάνεις πάρα μαζί της. Μου λέει: Έχω καταλάβει τι άνθρωπος είναι και κάνω πάρα μαζί της. Ωραία, δεκτό. Δεν ταιριάζουμε όλοι με όλους. Αλλά για να. Δείξε μου το φίλο σου, να σου πω ποιος είσαι, ρε φίλε. Στην τελική. Γι' αυτό μένει και ο Νίκος. Γι' αυτό μένει και ο Νίκος στο παιχνίδι, παρόλο που κοιμάται όλο μέρος στο φούφ. Γιατί είναι ο σωτήρας. Είναι ο άνθρωπος που σε έκανε παρένο, ότι ήταν μάτς. Ναι. Τώρα τα κατάλαβα. Το παζλ δεν είναι μια χαρά. Α, όλα δεν τα σκεφτεί έτσι. Όλα τα υπόλοιπα είναι στα μάτια. Έχω πολύ καθαρή κρίση να δω αντικειμενικά, να ξέρει. Ήρθα εδώ να περάσω καλά. Θα περάσω όσο καλύτερα μπορώ, φίλε, γιατί είναι μια ευκαιρία που δεν θα μου ξαναδοθεί. Αν ο κόσμος θέλει να με βγάλει έξω, επειδή ίσως είμαι κακιά στα μάτια του, ας με βγάλει. Δεν θα παίξω με καμία στρατηγική, θα αγνώ αυτούς που μου χαλάνε τη μέρα. Και όσο κάτσω, φίλε, περνάω υπέροχα.